Η οργή διαδέχθηκε τις αγκαρδιότητες και το καλό κλίμα στις γαλλογερμανικές σχέσεις μετά τις δηλώσεις του Αμερικανού Προέδρου ενώπιον εκπροσώπων από το πανίσχυρο λόμπι υπέρ της οπλοκατοχής. Ο Ντόναλντ Τραμπ υποστήριξε ότι ο φόρος τιμής αίματος στις τρομοκρατικές επιθέσεις στο Παρίσι τον Νοέμβριο του 2015 δεν θα ήταν τόσο μεγάλος αν κάποιοι πυροβολούσαν τους δράστες. Σχηματίζοντας ένα όπλο με τα δάχτυλά του, ο Τραμπ μιμείται ότι πυροβολεί τους τρομοκράτες του Μπατακλάν την ώρα που γάζωναν τα θύματα τους. They were brutally killed by a small group of terrorists that had guns. They took their time and gunned them down one by one. Boom! Come over here. Boom! Come over here. Boom! But if one employee or just one patron had a gun, or if one person in this room had been there with a gun aimed at the opposite direction, the terrorists would have fled or been shot, and it would have been a whole different story. Την ώρα που πληθαίνουν οι αντιδράσεις στις Ηνωμένες Πολιτείες κατά της οπλοκατοχής, ο Τραμπ, χρησιμοποιώντας την τραγωδία στη Γαλλία, θέλησε να επιχειρηματολογήσει υπέρ της κατοχής όπλων ενώπιον εκπροσώπων του πανίσχυρου λόμπι NRA, σοκάροντας τη γαλλική κοινή γνώμη, εξοργίζοντας την πολιτική ηγεσία της Γαλλίας και τις οργανώσεις των θυμάτων.